Θα σε παρακαλέσω να μην κουραστείς τώρα. Κοίτα, μην κουραστείς. Όχι τώρα, όχι εμείς. Εμείς θα κουραστούμε για τον αγώνα των νέων γενιών. Έχουμε λόγο, όχι μόνο για μας. Ξέρεις οι άνθρωποι, το ξέρω. Όμως κάτι να μείνει πέρα από τις ξηραφιές στις πατούς των παιδιών, δεν νομίζεις? Τσακισμένοι δίσκοι, καμένα βιβλία, ματωμένες σάρκες στις σελίδες τους, στενοί κορσέδες, σκισμένες ατζέντες, άϊχες κραυγές και αγχωμένα βήματα στην πιάτσα των εμπόρων της κολάσεως που σπήρανε. Τώρα που τούτοι έριξαν το θέρος, ας αρχίσουμε εμείς με άναρχες ματωμένες κραυγές να σπέρνουμε το αίμα μας. Ας μην ξεχάσουμε να βγούμε για σπορά το βράδυ. Ναι, το βράδυ. Είναι άλλος φίλες εκεί έξω. Πιο εύφορο το χωράφι. Πιο ανοιχτές οι αγκαλιές. Και ας είναι μεθυσμένες. Δεν τις φυφλώνει ο ήλιος, βλέπεις. Τις ψυχές μέσα στις γραβάτες και ακριβές τουαλέτες τις τυφλώνει λίγο. Κι εγώ θα σου βάλω να ακούσει κάτι νέο. Πάντα κάτι δεν θα βρω. Θα στο αφιερώσω. Να μην κουράσεις πολύ όμως. Υπάρχουν πολλοί σαν και εμάς. Άκου, ουλιάζουν. Στα βουβά στο λέω. Αν δώσεις σημασία άρα ακούσεις. Στο λέω εγώ αλήτης. Τους ακούω κάθε μέρα. Ουρλιάζουν. Σκούζουν. Όχι σαν ηλεκτρική κιθάρα όμως. Σκούζουν από πόνο. Για να βοηθήσουν πρώτα από όλους τους ίδιους τους αυτούς. Μην κουραστείς τώρα. Και σκουράστηκες.